Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το καμάκι Paul Spear από την Salvimar. Η συσκευασία περιλαμβάνει το καμάκι, το λάστιχο και το paralyzer, το οποίο είναι η αιχμή του καμακιού, η οποία είναι τρίαινα με μεγάλα ανοξίδωτα στελέχη, είναι περίπου 25 εκατοστά το μήκος της τρίαινας. Το πάχος της κάθε αιχμής είναι γύρω στα 4 χιλιοστά και το καθένα από αυτά έχει μια κηδούλα, ένα φτεράκι δηλαδή, το οποίο θα συγκρατήσει το θύραμα. Η αιχμή αυτή θα βιδώσει σε ένα από τα δύο στελέχη του Paul Spear, του καμακιού. Το σπήρωμά του είναι το κλασικό 7 σπήρωμα, πάνω στο οποίο λοιπόν μπορούμε εκτός από τη δικιά του να βιδώσουμε οποιαδήποτε κλασική αιχμή, μια τρίαινα, μια τετράαινα, μια πεντάαινα ή ακόμα και μια δελφινιέρα. Το καμάκι είναι αλουμίνιο, 14 χιλιοστών, βαμμένο ανωδιωμένο και φαίνεται ότι είναι αρκετά καλής ποιότητας. Εδώ θα βιδώσει το δεύτερο στέλεχος. Και το καμάκι είναι έτοιμο προς χρήση. Το συνολικό μήκος είναι 1,60, δηλαδή το κάθε ένα στέλεχος έχει 80 εκατοστά μήκος, 1,60 είναι και τα δύο μαζί, συν 25 περίπου η αιχμή. Το συνολικό μήκος λοιπόν είναι στο 1,85. Το λάστιχό του είναι μήκους 90 εκατοστών περίπου και πάχους 9 χιλιοστών. Πώς λειτουργεί τώρα αυτό το καμάκι? Θα το ξεβιδώσω για την ευκολία της παρουσίασης. Το καμάκι λοιπόν αυτό λειτουργεί πολύ απλά. Τεντώνουμε το λάστιχο κρατώντας με το χέρι μας το στέλεχος, το πόσο πολύ μπορούμε να τραβήξουμε το λάστιχο έχει να κάνει και με τη δικιά μας δύναμη και με το πόσο δυνατά θέλουμε να κάνουμε τη βολή και πόσο μακριά να πάει το καμάκι και το αφήνουμε. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε μια απότομη βολή. Η χρήση αυτού του καμακιού θα έλεγα ότι είναι σχετικά περιορισμένη. Και αυτό βέβαια έχει να κάνει με την δεξιότητα που έχουμε στη βολή. Διότι η ευθυβολία του συστήματος σίγουρα δεν συγκρίνεται με την ευθυβολία ενός ψαροντούφεκου και τη σταθερότητα που έχουμε στη βολή. Οποιαδήποτε μικρή αλλαγή στην γωνία, στον καρπό μας, θα φέρει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά στη βολή, με αποτέλεσμα να στοχίσουμε και ανάλογα βέβαια το θύραμα. Πού προτείνεται η χρήση τέτοιου καμακιού, Paul Spear? Κατά τη δικιά μου άποψη, η χρήση τέτοιου καμακιού περιορίζεται σε ψάρεμα από την ακτή, σε ακτή και σε θυράματα σχετικά στατικά, δηλαδή θυράματα όπως η δράκαινα, η σκορπίνα, κάποιο μπαρμπούνι ή και τώρα τελευταία αυτά τα λεοντόψαρα, τα οποία σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας έχουν εμφανιστεί. Στατικά ψάρια λοιπόν, όχι ψάρια σε κίνηση, είναι ιδανικά για ψάρεμα με αυτόν τον τρόπο, διότι μπορούμε να πλησιάσουμε αρκετά την αιχμή χωρίς να τα τρομάξουμε και να τα πιάσουμε. Ωστόσο και ανάλογα την δεξιοτεχνία μας,
στη χρήση του και στη βολή του. Μπορούμε να πιάσουμε και θηράματα στην κίνηση, όπως μια τσιπούρα ή ένας αργός στην αμμουδιά. Αυτό εδώ πέρα, την αιχμή, όπως βλέπετε, μπορούμε να την ανοίξουμε, ώστε να έχουμε μεγαλύτερο εύρος βολής και κατά την αποθήκευση με το λαστιχάκι του μαζεύεται πάλι. Η ευκολία που έχει στην αποθήκευση, δηλαδή αυτό το πράγμα θα μπει εύκολα σε μια τσαντούλα και μπορούμε να το έχουμε μαζί μας και στο αυτοκίνητο και στη βάρκα και θα μπορέσουμε να κάνουμε ένα έτσι ρηχό ψάρεμα. Να το πω αλλιώς, αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και χωρίς βατραχοπέδιλα. Είναι δηλαδή ένας τρόπος ψαρέματος πολύ απλός. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει τέτοιου είδους καμάκι σε απομονωμένες παραλίες χωρίς κολυμβητές, εκεί που μπορεί να δούμε τα θηράματα που είπα νωρίτερα. Καταλαβαίνεις ότι είναι τελείως διαφορετικό με το ψαροντούφεκο, η βολή του δηλαδή είναι τελείως διαφορετική, έχει να κάνει πάρα πολύ με την κίνηση του χεριού και την δεξιότητα που έχεις σε αυτήν. Το πόσο δυνατά θα ρίξεις έχει να κάνει με το πόσο δύναμη μπορείς να βάλεις και να κρατήσεις το καμάκι. Σε ακραίες στιγμές, ας το πούμε, που το έχω τεντώσει πάρα πολύ, μπόρεσα να το διώξω τελείως μακριά από μένα. Δηλαδή, όταν έφυγε το καμάκι, το άφησα τελείως. Μπόρεσε δηλαδή να πάει αρκετά πιο μακριά από μένα. Αυτό με τον καιρό μπορεί να έχει επιτυχία. Πάντως, δεν περιοριζόμαστε δηλαδή σε αυτό το μήκος, δηλαδή στο 1,80 που πάμε περίπου και άλλα 50 εκατοστά που είναι το λάστιχο, στα 2 μέτρα και κάτι. Μπορούμε δηλαδή να το αφήσουμε τελείως από το χέρι μας, οπότε να πάει και παραπάνω από 2 μέτρα, να πάει 3 μέτρα, ας το πούμε. Αυτό βέβαια, ξαναλέω, θα θέλει αρκετή δεξιοτεχνία, αλλά γίνεται. Θεωρώ ότι γίνεται. Αυτό είναι λοιπόν το Pole Spear 14, το καμάκι της Salvimar, το οποίο έχει στέλεχος 14 χιλιοστών, γι' αυτό κιόλας λέγεται Pole Spear 14. Η λιανική τιμή του για το 2022 είναι 79 ευρώ, δεν είναι φτηνό για ένα απλό καμάκι. Ωστόσο, η ποιότητα κατασκευής του είναι τέτοια που δικαιολογεί την τιμή του. Η αιχμή του είναι ανοξίδωτη, αρκετά μεγάλη και ελαφριά, που θα μας επιτρέψει σε μεγαλύτερες βολές και με καλύτερης απόστασης. Το λάστιχό του είναι πολύ καλής ποιότητας, 9 χιλιοστών, το οποίο μπορούμε να το φτιάξουμε και μόνοι μας. Υπάρχει τέτοιο λάστιχο στην αγορά, μπορούμε δηλαδή να το φτιάξουμε λίγο μεγαλύτερο αν θέλουμε κάτι παραπάνω. Αν και δεν πιστεύω ότι υπάρχει λόγος, νομίζω με αυτό το λάστιχο εκμεταλλευόμαστε όλο το μήκος όπλησης, ας το πούμε, του καμακιού. Μπορούμε δηλαδή τεντωμένο να το φτάσουμε μέχρι πολύ κοντά στο καμάκι, στην αιχμή. Όπως γράφει και πάνω εδώ πέρα, είναι ιταλικής κατασκευής και σχεδίασης. Ξαναλέω, σαν εργαλείο μπορεί να βρει αρκετές εφαρμογές, σαν ένα βοηθητικό εργαλείο, ας το πούμε, του ψαρά της παραλίας, ή ακόμα και αυτόν που κάνει snorkeling και θέλει να πάει το snorkeling, δηλαδή την περιήγηση με τη μάσκα και τον αναπνευστήρα, να την πάει σε ένα επόμενο στάδιο. Βέβαια, εδώ να πούμε ότι θα πρέπει από τη στιγμή που είμαστε σε κατάδυση και από τη στιγμή που θα μπούμε στη διαδικασία του ψαρέματος, υποχρεούμαστε να έχουμε μαζί μας και σημαδούρα, και λόγω υποχρέωσης αλλά και για την ασφάλειά μας, αλλά και για να μπορέσουμε να κρεμάσουμε τα ψάρια που πιθανόν να πιάσουν. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Να είστε καλά.